Οικογένεια. Ο καθένας μας έχει μια οικογένεια και αυτή είναι η δική μου οικογένεια. Θα είμαστε όλοι τόσο ευτυχισμένοι απόψε. Είναι τα γενέθλια της γυναίκας μου, της Μαργαρίτας. Ο αδελφός μου ο Θόδωρος, ή αλλιώς η σκιά μου. Και αυτοί είναι οι τέσσερις γη μου, οι 4 εποχές μου, τα 4 αγόρια μου που έγιναν 4 άντρες. Να σκορπίσεις τις νιώσεις το φως και όλοι να λένε να μία σοφός. Μεγάλωσαν, πόσο πολύ μεγάλωσαν. Ο Πέτρος, ο Άλκης, ο Βασίλης και ο Άρης. Και πόσο τυχερός είμαι που τους έχω όλους εδώ μαζί μου απόψε. Είμαι ο Γιώργος Ξενόπουλος και απόψε θα περάσω αυτή τη βραδιά με την οικογένειά μου.